Σήμερα πάμε πίσω στον χρόνο. Στην Ελλάδα του 50, του 60 και του 70. Τότε που η μετανάστευση δεν ήταν επιλογή, ήταν ανάγκη. Εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες έφυγαν. Με μία βαλίτσα στο χέρι, λίγες δραχμές στην τσέπη και ένα όνειρο για μια καλύτερη ζωή. Σε αυτό το βίντεο κάνουμε ιστορική αναδρομή. Βλέπουμε μαζί πώς και γιατί έφυγαν. Ποιες οι δυσκολίες, ποια ήταν τα πρώτα τους βήματα. Είμαι ο Διονύσης, βλέπεις το κανάλι Greeks Down Under και αυτό το βίντεο είναι φόρος τιμής σε όσους άνοιξαν δρόμους χωρίς χάρτες. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Ελλάδα βρέθηκε κυριολεκτικά στα ερείπια. Η περίοδος της κατοχής ισοπαίδωσε τη χώρα, με πείνα, εκτελέσεις και καταστροφή υποδομών. Η οικονομία διαλύθηκε. Τα αντιστασιακά κινήματα είχαν λαϊκή υποστήριξη, αλλά μετά την απελευθέρωση, η σύγκρουση μεταξύ τους οδήγησε σε έναν αιματηρό εμφύλιο. Ο εμφύλιος πόλεμος για μερικούς ήταν πολύ πιο καταστροφικός ακόμα και από την ίδια την κατοχή. Οδήγησε σε πολλούς νεκρούς και πρόσφυγες, στο εσωτερικό αλλά και στο εξωτερικό. Μετά τον εμφύλιο η Ελλάδα βρισκόταν σε βαθιά φτώχεια, κατεστραμμένη οικονομικά αλλά και κοινωνικά, με μεγάλη ανεργία και πολιτική αστάθεια. Πολλοί αναγκάστηκαν να φύγουν για να γλιτώσουν, είτε την καταπίεση, είτε την απόλυτη εξαθλίωση, είτε τον ρατσισμό, λόγω πολιτικών πεποιθήσεων. Την δεκαετία του 50 η ανεργία αντί να μειώνεται, αυξάνονταν. Δεν υπήρχαν δουλειές, ειδικά στην επαρχία. Για τον λόγο αυτό, η κυβέρνηση της τότε εποχής άρχισε να υπογράφει διεθνές συμφωνίες μετανάστευσης με άλλες χώρες, όπως Γερμανία, Αμερική, Καναδάς, αλλά και Αυστραλία. Η κυβέρνηση των συνταγματαρχών δεν βελτίωσε την κατάσταση. Αντιθέτως, έδινε διαβατήρια ακόμα πιο εύκολα, ειδικά σε ανεπιθύμητους. Σκοπός, η γενική μείωση της εσωτερικής πίεσης και η προστασία του καθεστώτος. Είναι αλήθεια, όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις της εποχής προωθούσαν την μετανάστευση. Υπήρχε μέχρι και ο όρος εξαγωγή εργατικού δυναμικού. Πολλοί μετανάστες έφευγαν οργανωμένα μετά από ιατρικές εξετάσεις και συνεντεύξεις. Η Αυστραλία πλήρωνε ακόμη και το εισιτήριο του πλοίου σε όσους ήθελαν να μεταναστεύσουν στην άλλη άκρη του κόσμου. Για την Ελλάδα ουσιαστικά ήταν ένας τρόπος να μειώσει την ανεργία, να αποφύγει κοινωνικές εκρήξεις και να εισπράττει έσοδα από τα εμβάσματα που θα έστελναν οι μετανάστες πίσω στις οικογένειές τους. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό το γεγονός πως η ελληνική μετανάστευση του 50, του 60 αλλά και του 70 δεν ήταν απλώς ένα αυθόρμητο κύμα φυγής. Ήταν μια συνειδητή πολιτική του ελληνικού κράτους. Η Ελλάδα αντιμετώπιζε την ανεργία, την πολιτική αστάθεια και την ανάγκη για συνάλλαγμα, προωθώντας ενεργά τη μετανάστευση μέσω διακρατικών συμφωνιών με άλλες χώρες του εξωτερικού. Οι Έλληνες εκείνης της εποχής δεν πήγαν για περιπέτεια στο εξωτερικό. Έφυγαν από ανάγκη, κοινωνική, πολιτική και οικονομική. Οι περισσότεροι δεν ήξεραν καν που πήγαιναν. Έμπαιναν στο πλοίο για την Αυστραλία ή στο τρένο για τη Γερμανία, χωρίς δεύτερη σκέψη. Οι αποχαιρετισμοί στα λιμάνια και στους σταθμούς ήταν αποκαρδιωτικοί. Κανείς δεν ήξερε αν θα ξαναδούν κάποτε ο ένας τον άλλον. Όταν οι Έλληνες μετανάστες έφτασαν στις νέες τους χώρες, ενώ πήγαιναν με όνειρα και φιλοδοξίες, πολύ γρήγορα κατάλαβαν πως δεν τους περίμενε κανένα όνειρο εκεί πέρα. Τους περίμενε μια σκληρή πραγματικότητα. Το ταξίδι στην Αυστραλία γινόταν με καράβι που διαρκούσε πάνω από 30 μέρες. Πολλοί φιλοξενούνταν προσωρινά σε ειδικά hostel μεταναστών, τα λεγόμενα Bonujila, σε θαλάμους που έμοιαζαν πιο πολύ με στρατόπεδο συγκεντρώσεως παρά με hostel μεταναστών.
Στην Αυστραλία οι Έλληνες εργάζονταν στα εργοστάσια, στις σιδηροδρομικές γραμμές ή στις αποθήκες. Οι γυναίκες επίσης βρίσκαν ευκαιρίες να καθαρίζουν σπίτια και να πλένουν πιάτα στα εστιατόρια. Από την άλλη, η μετανάστευση στη Γερμανία ήταν πιο βιομηχανική. Οι Έλληνες πήγαν εκεί ως Gastarbeiter, που σημαίνει φιλοξενούμενος εργάτης, σε φάμπρικες, ανθρακοριχεία και εργοστάσια σε άθλιες συνθήκες. Οι εργοδότες τους αντιμετώπιζαν σαν εργαλεία παραγωγής. Ένας εργάτης δεν είχε μεγαλύτερη αξία από ένα μηχάνημα, δουλειά βγάζει το ένα, δουλειά βγάζει και το άλλο. Η Αμερική όμως ήταν κάτι το διαφορετικό. Ήταν το αμερικάνικο όνειρο, η γη της επαγγελίας. Αλλά με τι αντάλλαγμα άραγε? Οι περισσότεροι δούλευαν στις οικοδομές και λάτζα στα εστιατόρια. Οι πιο τυχεροί δούλευαν στους δρόμους, σαν τηλιβεράδες, καθαριστές και οδηγοί. Ανεξαρτήτως τη χώρα, ποιες άραγε ήταν οι κοινές τους δυσκολίες? Η σημαντικότερη από όλες, η γλώσσα. Οι περισσότεροι δεν ήξεραν ούτε μία λέξη αγγλικά ή γερμανικά. Ο ρατσισμός από τους ντόπιους που δεν τους άφηνε να αναπνεύσουν. Ο ορισμός WOG στην Αυστραλία ήταν μια πολύ προσβλητική λέξη για τους μη αγγλοσάξονες πολίτες. Ή το third class citizen στην Αμερική, ή το ακόμα πιο προσβλητικό dirty Greeks. Η καθημερινότητα στη δουλειά ήταν σκληρή, με 10ωρη αλλά μερικές φορές και 12ωρη εργασία. Η νοσταλγία, η Ελλάδα τους τύχιωνε κάθε βράδυ. Γράμματα και φωτογραφίες από το χωριό ήταν τα μόνα που μπορούσαν να τους δώσουν ένα χαμόγελο. Παρόλες τις δυσκολίες όμως, οι περισσότεροι έστελναν τα μισά αλλά και παραπάνω χρήματα στις οικογένειές τους στην Ελλάδα. Τα εμβάσματα τα λεγόμενα. Το χρέος προς την πατρίδα. Αυτά τα εμβάσματα στήριξαν ολόκληρα χωριά. Χτίστηκαν σπίτια. Παντρεύτηκαν αδερφές. Σπούδασαν παιδιά. Η Ελλάδα λογάριαζε αυτά τα λεφτά σαν έσοδα του κράτους. Πολλοί στην ξενιτιά λέγαν «Εμείς δουλεύουμε για να θρέψουμε τις οικογένειές μας στην Ελλάδα και να σπουδάσουμε τα παιδιά μας εδώ». Τι κατάφεραν? Έστησαν νέες ζωές από το μηδέν. Μετά από χρόνια σκληρής δουλειάς, αγόρασαν σπίτια, άνοιξαν επιχειρήσεις, έστειλαν τα παιδιά τους για σπουδές. Πολλοί Έλληνες στην Αυστραλία έγιναν ιδιοκτήτες εστιατορίων, καφέ και μικρών επιχειρήσεων. Στην Αμερική, πολλοί έγιναν πρόεδροι κοινοτήτων και έπαιξαν σημαντικό ρόλο στα κοινά. Από τη Γερμανία, αρκετοί γύρισαν πίσω. Άλλοι έμειναν βέβαια εκεί και έφτιαξαν τις οικογένειές τους. Σε όλες τις χώρες, Έλληνες έφτιαξαν ολόκληρες παροικίες, εκκλησίες, ελληνικά σχολεία, πολιτιστικά κέντρα, αλλά και ελληνικούς συλλόγους. Σε βάθος χρόνου, η εικόνα του Έλληνα άλλαξε στο εξωτερικό. Στην Αυστραλία, από WOGs έγιναν σεβαστοί οικογενειάρχες και πετυχημένοι επαγγελματίες. Η δεύτερη γενιά των Ελλήνων κατέκτησε σημαντικές θέσεις σε σημαντικούς επαγγελματικούς κλάδους. Τι άφησαν πίσω τους? Τις οικογένειές τους, γονείς που έφυγαν από τη ζωή και δεν τους ξαναείδαν ποτέ, τα χωριά τους που ερήμωσαν, συγγενείς και φίλοι που έμειναν πίσω και με τον καιρό χάθηκαν, γίνανε ξένοι, άφησαν πίσω την νεότητά τους, την έθαψαν στα εργοστάσια και τα μεταλλεία, δεν έζησαν σαν νέοι, δεν διασκέδασαν, απλά δούλευαν. Κάποιοι άφησαν πίσω ακόμα και τη γλώσσα τους. Η δεύτερη γενιά σε πολλές περιπτώσεις δεν έμαθε καλά ελληνικά. Κάποιοι γονείς νιώθουν ακόμα ενοχές γι' αυτό. Όμως αρκετοί το έκαναν από αγάπη, γιατί δεν ήθελαν τα παιδιά τους να βιώσουν τον ρατσισμό που τόσα χρόνια αυτοί βίωναν. Παρόλο τις δυσκολίες, δεν παραπονέθηκαν ποτέ. Δεν σταμάτησαν. Δεν ξέχασαν ποιοι είναι. Όπου και αν πήγαν, κουβαλούσαν πάντα την Ελλάδα στο μυαλό τους, αλλά και στην καρδιά τους. Και εμείς σήμερα, οι νεότεροι μετανάστες, πατάμε στα θεμέλια που αυτοί έστρωσαν με αίμα και υδρότα. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω τους αφανείς ήρωες του καναλιού για την βοήθειά τους στην έρευνα και την έβρεση των ιστορικών γεγονότων. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, μπορείς να πατήσεις το κουμπί «Μου άρεσε»
και επίσης να κάνεις εγγραφή για να μην χάσεις τα επόμενα που έρχονται. Στο επόμενο βίντεο αυτής της σειράς θα δούμε την σύγχρονη ελληνική μετανάστευση από το 2010 και μετά. Πώς άραγε η Ελλάδα από μια περίοδο ευημερίας που οδηγήθηκε στα μνημόνια και σε αυτό που αποκαλούμε μέχρι και σήμερα brain drain. Τα λέμε την επόμενη φορά.